Έλα κοντά. Bounty target's gone dark. We lost the contract. Θα πάει έτσι στο καλό. Έχει πολλούς πότσι. Ένα λεπτό και να κανονίσω. Αχα, αλλά ούτε ξέρω που το σειρά. Gas is closing in. Get to the new safe zone. Gulag's close until further notice. Just one second. Enemy dropping into the AO. Target grid empty. Negative BDA. Πέφτει ο άλλος. Εσύ ρέτε εδώ. On the way. Έρχονται πολλοί. Να πιάω το contract. Πιάζω. Και στο. Your squad mates located a high-value target. Hunt them down. Χρήστο, δεν πάει στο περίμενο. Πάμε κύκλο σιγά σιγά. Χρήστο, έλα από εδώ. Είδαμε team όπως πάω. Δεν έχω σφαίρες, τέλεια. Ναι. Θα σειριά μου, πάμε από κρυφωγή ρε. Άντε ρε μάλακα, δεν έχω Maverick. Get to the safe zone. Indicating waypoint. Gas is inbound. Maverick. Πρέπει να πιάω Maverick. Χρήστο, εντάξει ρε. Χριστό. Χριστό. Ο γάμος δεν τελειώνει. Setting waypoint. Under fire. Ποιος μου δίνει εσύ ρε γάμο, την μάνα του γάμο. Εσύ. Και team πίσω σας. Και δυο. Με πεθάνω εγώ. Get down. Fry. Τους φάει τον γκάς, ενώ τους φάει τον γκάς, ενώ τους φάει τον γκάς. Ενώ τους φάει τον γκάς. Ενώ τους φάει τον γκάς, έρχονται με τον γκάς. Όχι γάμο το. Έρχονται με τον γκάς λάλος. Gas is closing in. Relocating safe zone. I've been hurt worse. We need every hand. Ανδρέα πίσω σου, Ανδρέα είσαι με, Ανδρέα είσαι να πεθάνω. Shouldn't have left me alive. Reinforcing armor. Πώς έχει να πεθάνεις τώρα, έκαψα Changing πάνω. mags. Μα αφού ήταν πίσω σου, να πεθάνω και ύστερα, δεν μπορώ να κάνω τώρα. Ω, You're in the top three. Don't let up now. Τρεις teams, είσαστε με έναν άτομο είναι team. Να σκοτώσουν οι άλλοι ένας στον άλλον και έβρεσαι στο στραβά που παίζονται, έπιασε το. Ναι, Αλλά είναι πιο πάνω το team οι άλλοι. ναι ρε, πρέπει πιο πάνω. Θα κάνουμε παρόχαν τώρα στα βουνά. Και σου τον γκάς. Να κλείσει Ανδρέα, κλεί. We lost track of the bounty target. Contract failed. Only two left. The last two έπαιξαν τον έναν άλλο. Άρα έμεινε ένας. Έχω και άλλο μπρος. Κάτω, Ανδρέα. Rally on marked cohorts. There goes their Έπιαστο, armor. έπιαστο, έπιαστο. They're on me. Έπιαστο, μπράβο. Safe zone located. Primary objective και complete. πια.